Καλησπέρα σας. Ο Μπάνης ο Σταμάτης είμαι, όπως ξέρετε, από το Λεβίδι, πρόεδρος του τοπικού οργανισμού εγγύων βελτιώσεων του αγροκτήματος της Κανδύλας, που έχει την ευθύνη για τη διαχείριση του αρδευτικού δικτύου και γενικά για την εύρυθμη λειτουργία, την ευθύνη για την εύρυθμη λειτουργία του κάπου. Σήμερα εδώ κοντά μας έχουμε και μας τιμά ιδιαίτερα το βουλευτή του νομού και υφυπουργό ανάπτυξης, τον κύριο Οδυσσέα Κωνσταντινόπουλο, και τον δήμαρχο του Δήμου Τρίπολης, τον κύριο Δημήτρη Παυλή. Ο σκοπός βασικά της επίσκεψης αυτής είναι η ανακοίνωση κάποιων έργων, πρωτίστως έργο που αφορά την ολοκλήρωση των παραλλήλων έργων του αναδασμού του κάπου, έργο το οποίο αναφέρεται στην πλειονότητά του στην περιοχή, στην τοπική κοινότητα της Κανδύλας. Οι όποιες εκκρεμότητες υπάρχουν, δυστυχώς, γιατί υπάρχουν μέχρι σήμερα εκκρεμότητες πάρα πολλές, αγροκτήματα τα οποία δεν μπορούν να καλλιεργηθούν δυστυχώς ακόμα, μετά την υλοποίηση της εργολαβίας αυτής, που θα σας ανακοινώσει εδώ στη συνέχεια ο Υπουργός, ο κάμπος θα γίνει λειτουργικός στο σύνολό του. Εγώ προσωπικά, γνωρίζοντας τις προσπάθειες και τη συμβολή του, θέλω να τον ευχαριστήσω ειλικρινά πραγματικά, διότι παρόλο που έχουμε απευθυνθεί σε πάρα πολλούς θεσμικούς παράγοντες της περιοχής και γενικότερα της πολιτείας, δυστυχώς δεν βρήκαμε ανταπόκριση πουθενά. Τον ευχαριστώ ειλικρινά και ευελπιστώ να τιμηθεί από την περιοχή. Ευχαριστώ. Γεια σας και από μένα. Σας ευχαριστούμε που έχετε έρθει εδώ στο χωριό στην Κανδύλα και από το χωριό αυτό αλλά και από άλλα χωριά, προκειμένου να γνωρίσετε κάποιες προσπάθειες που έγιναν μέχρι σήμερα και έχουν ευοδοθεί θετικά για την ευρύτερη περιοχή. Ως νέα δημοτική αρχή που είμαστε, 4 μήνες τώρα, από την πρώτη μέρα βάλαμε ως στόχο να στηρίξουμε και την περιφέρειά μας. Όχι μόνο την πόλη μας, την Τρίπολη, αλλά και την περιφέρειά μας. Στο σχεδιασμό τον οποίο είχαμε ήταν να ολοκληρώσουμε έργα τα οποία δυστυχώς καρκινοβατούν όλα αυτά τα χρόνια και βέβαια να στηρίξουμε ισχυρά τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους, προκειμένου να μπορέσουν διαμέσου της καλλιέργειας των καλλιεργειών των οποίων κάνουν να πετύχουν ένα καλύτερο εισόδημα, μαζί βέβαια και με συνέργειες και με άλλες ενέργειες τις οποίες έχουμε υπόψη μας. Για αυτή λοιπόν την περιοχή εδώ είχαμε την ευτυχή συγκυρία να έχουμε σε κέρια θέση στην κυβέρνηση τον συμπατριώτη μας τον Οδυσσέα, ο οποίος διαχειρίστηκε αυτό το λίγο διάστημα βέβαια που είναι εκεί και ευχόμαστε και στο μέλλον να συνεχίσει αυτή την κατάσταση, να βοηθήσει πάρα πολύ μέσα από τις προτάσεις τις οποίες συζητήσαμε προκειμένου να στηρίξουμε την περιοχή μας. Σήμερα είμαστε στον Δήμο Λεβιδίου, στον πρώην Δήμο Λεβιδίου, και οι παρεμβάσεις δεν αφορούν μόνο την περιοχή αυτή εδώ. Αφορούν το σύνολο του Δήμου και δεν είναι μόνο ένα έργο ή 2 έργα. Είναι αρκετά τα έργα τα οποία θα γίνουν σε αυτή την περιοχή. Πρώτα πρέπει να πούμε κάτι. Σε αυτό το χωριό το οποίο μας φιλοξενεί σήμερα, δυστυχώς ενόταν σε εξέλιξη μία εργολαβία που αφορούσε την ανάπλαση της πλατείας. Εσείς Καντιλέοι ξέρετε πολύ καλά γιατί αναφέρομαι. Με ένα ποσό περίπου 530-540 χιλιάδες, που υπήρξε ανάδοχος, ο οποίος είχε ξεκινήσει να δουλεύει. Δυστυχώς το έργο αυτό δεν είχε χρηματοδότηση. Θεωρητικά υπήρχε χρηματοδότηση, επί της ουσίας όμως δεν είχε καθόλου χρηματοδότηση. Ήταν 0 η χρηματοδότησή του. Και αυτό ανέκυψε όταν ο εργολάβος κατέθεσε στα χαρτιά του προκειμένου να πάρει την πρώτη δόση, διαπίστωσε ότι δεν έχει καθόλου λεφτά το έργο. Είναι πεταγμένο.
Καταλαβαίνετε σε πόσο δύσκολη θέση ήρθε ο Δήμος. Απευθύνθηκε λοιπόν στον Υπουργό, του έθεσε το πρόβλημα, προκειμένου να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Το έργο αυτό ήταν ενταγμένο στο ΕΣΚΑ. Επειδή είναι καθέγγιν αρμόδιος υπουργός, καταφέραμε με συντονισμένες ενέργειες μέσα σε 1,5-2 μήνες αυτά τα χρήματα να ξαχρηματοδοτεί το έργο και να χρηματοδοτεί της ουσίας. Ήρθε η έγκριση λοιπόν στο Δήμο και πλέον ο εργολάβος προχωράει και έκανε την πρώτη εκταμείευση και προχωράει ο άλλος να κάνει τη δουλειά του. Άρα λοιπόν έργα τα οποία είχαν σχεδιαστεί και είχαν δημοκρατηθεί και ήσαν στον αέρα στην κυριολεξία, ουσιαστικά το πρώτο έργο, γιατί θα αναγκαζόταν ο Δήμος πραγματικά το έσοδο να καλύψει, αν δεν υπήρχε αυτή η λύση, καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο θα ήταν από ποια έσοδο. ΣΑΤΑ. Μα η ΣΑΤΑ αφορά όλο το Δήμο, όλα τα χωριά και την πόλη. Άρα λοιπόν εμείς είχαμε υποχρέωση από τη στιγμή που είχε γίνει η δημοκρασία να πληρώσουμε τον εργολάβο. Άρα αυτά τα 530-540, θυμάμαι καλά, περίπου χιλιάρικα βγήκαν άμεσα έτσι και υλοποιήθηκε και υλοποιείται αυτό το έργο. Ένα δεύτερο έργο που έχει σχέση με αυτή εδώ την περιοχή είναι αυτό που με τον αντιδήμαρχο του οικονομικού, τον κύριο Σταμάτη, που είναι και πρόεδρος, όπως είπε, το έργο, κυνηγάμε εδώ και 4 χρόνια προκειμένου να γίνει το έργο αυτό να ολοκληρωθεί και να παραλάβουν οι αγρότες τα χωράφια τους, τα οποία είτε είναι καλυμμένα με μπάζα κόμματα, είτε είναι προβληματικά όσον αφορά τα νερά τα οποία συγκεντρώνονται εκεί και δεν υπάρχει απορροή των ομβρίων με αποτέλεσμα να είναι άχρηστα τα χωράφια. Μετά από πάρα πολλή πίεση, πραγματικά φτιάξαμε το τεχνικό μας δελτίο, το οποίο χρηματοδοτείται από τους εθνικούς πόρους, από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, είναι 460.000. Έτσι. Και εκτιμούμε από τη μελέτη την οποία έχει γίνει ότι με αυτά τα χρήματα θα ολοκληρωθεί το έργο αυτό. Μια τρίτη παρέμβαση, πάλι που αφορά αυτή την περιοχή, είναι ο δρόμος που για εσάς εδώ, αλλά και για μας, που περνάμε κάποιες φορές, αλλά εσείς περνάτε καθημερινά, και όχι μόνο εσείς, αφορά βέβαια και το Λεβίδι, αφορά και τον Ορχομενό, αφορά και το Άγαλι, είναι ο δρόμος διαμέσου του Αναδασμού, Άγαλι, Ορχομενός. Διαμέσου του κάμπου του Αναδασμού που έχει γίνει εδώ. Είναι χαραγμένος ο δρόμος, απλά, επειδή έχω περάσει πολλές φορές, έχω δει σε ποια κατάσταση είναι, συμφωνήσαμε με τον Υπουργό και αυτό το έργο να χρηματοδοτηθεί και χρηματοδοτήθηκε με 550.000. 560.000. Βέβαια, σε αυτό συμφωνήσει και η περιφέρεια, πρέπει να το πούμε, ο Γιάννα Κούρας, ο Περιφερειάρχης, όπου το βάλαμε εντόνως και οι δύο, έτσι, προκειμένου να εκτελεστεί και αυτό το έργο και να λυθεί το μεγάλο πρόβλημα που είναι η πρόσβαση, όχι στο Άγαλι, αλλά θα έλεγα και σε ένα μεγάλο κομμάτι της ορεινής Κορινθίας που κατεβαίνει από αυτόν τον δρόμο και εξυπηρετείται στην περιοχή μας. Ένα άλλο έργο πάλι το οποίο ζητήσαμε και χρηματοδοτήθηκε αφορά το σχέδιο του Λεβιδίου, το οποίο καρκινοβατεί εδώ και 20 χρόνια, όπου έχουν πληρωθεί απίστευτα λεφτά και το έργο αυτό είναι ημιτελέστατο. Έτσι. Βάλαμε λοιπόν 90.000 ευρώ προκειμένου να χρηματοδοτούν οι μελέτες, να ολοκληρωθεί το έργο. Μέσα στο 2015 έχουμε βάλει στόχο, μέσα στο 2015 θα κλείσει αυτό το έργο. Ήδη δουλεύεται αυτή τη στιγμή και πρέπει να αποδοθεί στους δικαιούχους, όπως καταλαβαίνετε, και δεν μπορεί να καρκινοβατούν έργα 15 και 20 χρόνια, ως συνήθως γίνεται, γιατί έχουμε το αντίστοιχο πρόβλημα και στην Τρίπολη. Γιατί το αντίστοιχο στην πόλη, στο Γενικό Προδομικό, το Κουκουσού, χρηματοδοτήθηκε πάλι με νέο τεχνικό δελτίο από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων με 220.000 ευρώ. Έτσι. Προκειμένου και αυτό να προχωρήσει. Και αυτό είναι κάπου 15-17 χρόνια καρκινοβατή της Τρίπολης. Ένα άλλο έργο το οποίο επίσης. Θα γαμπρώσει και το θέμα από τότε, συγγνώμη. Βέβαια.
Ένα άλλο λοιπόν έργο το οποίο θεωρούμε ότι στην περιοχή αυτή ήταν πολύ σημαντικό, είχε προχωρήσει, μάλιστα το βρήκαμε πριν από τις προηγούμενες εκλογές, πριν αναλάβει η προηγούμενη Δημοτική Αρχή, από μελέτες οι οποίες είχαν γίνει από την πλευρά του τότε Δημάρχου του Κακουρί, αφορούσε το αποχετευτικό του Λεβιδίου, έτσι, το οποίο για κάποιους λόγους, ενώ είχε ενταχθεί στο ΕΣΠΑ, ουσιαστικά πεντάχθη, μόνο η μελέτη μπήκε με 180-178.000 αν θυμάμαι καλά, και η οποία είναι ανολοκλήρωτη ακόμα. Ανολοκλήρωτη βέβαια, γιατί ήταν το θέμα του, είχε γίνει λάθος στο θέμα του βιολογικού. Δεν είχαν καταλάβει ότι ο βιολογικός είναι εκτός οικισμού, αλλά έπρεπε να ήταν εκτός οικισμού. Με αποτέλεσμα να προβούμε σε ενέργειες να αγοράσουμε οικόπεδο εκτός του οικισμού για να γίνει και ο βιολογικός, και εντάχθηκε στα προσφοβαρή του Υπουργείου με προκαταβολή 5 εκατομμύρια και με σύλλογο προϋπολογισμού 11.220.000. Είναι ενταγμένο έργο το οποίο πλέον θα ολοκληρωθεί. Είμαστε στα τελευταία χαρτιά τώρα, πρέπει να μας δώσουν τις υπηρεσίες και τα οποία πρέπει να δοθούν. Επίσης, ζητήθηκε και το συζητήσαμε, διότι φαίνεται για την προηγούμενη Δημοτική Αρχή υπάρχουν παιδιά και απόπεδα, η Βλαχέρνα, πάλι ένα μεγάλο χωριό. Έχει το μεγάλο πρόβλημα της συνδευσής της. Έτσι. Το οποίο κάθε χρόνο οι άνθρωποι το μισό χρόνο δεν έχουν νερό, διότι έχουν τεράστια προβλήματα. Με 100.000 ευρώ στην προμελέτη η οποία υπήρξε, φροντίσαμε να χρηματοδοτηθεί από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων και αυτό το έργο και θα γίνει αντικατάσταση του υδραγωγείου της Βλαχέρνας. Συν βέβαια ένα άλλο έργο γύρω στους 50.000 που αφορά το δρόμο μπροστά, στον εθνικό δρόμο, το μεγάλο δρόμο, που εκεί συγκεντρώνουν τα νερά από τις κλίσεις του δρόμου σε όλο το μήκος του δρόμου, με αποτέλεσμα να μην μπορούν να περνάει ο κόσμος, να εξυπηρετείται και να δημιουργείται πρόβλημα. Εκεί λοιπόν θα γίνουν αποσταγγιστικά με 50.000 ευρώ για τη Βλαχέρνα. Επίσης, επαναφέραμε μια παλιά μελέτη, προμελέτη, στο Υπουργείο Γεωργίας που αφορά το αρδευτικό του Δάρα, 2.200.000, και το οποίο μέσα σε αυτές τις μέρες ολοκληρώνεται και αυτή η ένταξή του, έτσι, και μιλάμε για το 2015. Μιλάμε έργα τα οποία θα γίνουν μέσα στη χρονιά που έρχεται, σε λίγες μέρες. Δεν μπορεί λοιπόν κανείς, μα κανείς, να μας κατηγορήσει ότι δεν δίνουμε ιδιαίτερο βάρος στην περιφέρειά μας. Και βέβαια θέλω να συμπληρώσω εδώ, να ευχαριστήσω και τον Βαγγέλη του Γιαννακούρα, όπου από το πρόγραμμα των δημοσίων επενδύσεων έχουν ενταχθεί σημαντικά έργα σε αυτή την περιοχή και ειδικότερα στο μεγάλο δρόμο, τον εθνικό δρόμο που περνάει διαμέσου του Λεβιδίου, από το Κάψα, από τις στροφές του Κάψα που θα κοπούνε, μερικές στροφές, μέχρι την Παναγίτσα. Κάτω. Είναι 900.000 αυτό το έργο. Έτσι πέρασε και από το Περιφερειακό Συμβούλιο προχθές, όπου σχεδιάσαμε μαζί περίπου 38 έργα στο Δήμο μας. Και ουσιαστικά αφορούν την περιφέρεια και όχι την Τρίπολη. Από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Εγώ πιστεύω ότι μας δόθηκε μια δυνατότητα με μια καλή συνεργασία μεταξύ μας, γιατί έτσι πρέπει να λειτουργούμε, να μπορέσουμε να στηρίξουμε την περιφέρεια, η οποία όλα αυτά τα χρόνια ήταν στην αδράνεια και ουδής ασχολήθηκε πραγματικά. Έτσι. Εγώ χαίρομαι βέβαια γιατί στους 4 αυτούς πρώτους μήνες καταφέραμε με συνεργασία και με τον Υπουργό αλλά και με την Περιφέρεια να κάνουμε τόσες σημαντικές παρεμβάσεις σε αυτή την περιοχή. Να πω επίσης, μιας και αναφέρουμε για το Λεβίδι, ότι το έργο από τη στροφή του Σίνα μέχρι το Λεβίδι, ο δρόμος αυτός, που το ξέρετε πολύ καλά, θα γίνει καινούριος τάπητας. Όλος. Έτσι, αυτός που έχει καταστραφεί μέχρι την Παναγία. Σας λέω ένα παράδειγμα. Καθώς επίσης θα γίνει και στο Σίνα όλο το κομμάτι πίσω, θα γίνει καινούργια ταπητίδια μέχρι τον Παλαιόπληκο, προκειμένου και αυτό το κομμάτι να μην έχει προβλήματα. Έτσι, όλα αυτά είναι ενταγμένα έργα μέσα στο 2015. Βέβαια, δεν γίνονται μόνο με αυτά τα προβλήματά μας. Θα σχεδιάσουμε στον επόμενο σχεδιασμό του χρόνου όλες τις άλλες παρεμβάσεις που πιστεύουμε ότι είναι απαραίτητες
για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε την περιοχή μας. Και το αρχαίο θέατρο του Ορχομενού προχωράμε και εκεί με παρεμβάσεις αυτή τη στιγμή που μας έχουν ζητηθεί από την Αρχαιολογική Υπηρεσία, προκειμένου να ολοκληρώσουμε και εκεί κάποια έργα τα οποία είναι πολύ πολύ σημαντικά. Δεν θέλω να αναφερθώ αλλού. Μιλάω μόνο για το Δήμο Λεβιδίου. Εδώ. Βέβαια, υπολείπεται από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων με ανάδοχο η ασφαλτόστρωση της Κόμης από κάτω μέχρι πάνω, τα 5 χιλιόμετρα, με 300.000 ευρώ. Όταν τελειώνει και αυτή η διαδικασία, τώρα γιατί είναι στα δικαστήρια η εργολάβη, με ενστάσεις, θα εκτελεστεί και αυτό. Άρα λοιπόν τα έργα υποδομής που για μας είναι πολύ σημαντικά, θεωρούμε ότι μπορούν να υλοποιηθούν μέσα στο 15. Αυτό βέβαια δεν αρέσει στην προηγούμενη Δημοτική Αρχή, διότι ήταν απούσα. Και βέβαια, εγώ λέω, είναι που βάζει τον πύχη. Έτσι, όταν τον πύχη τον είχε στο... Μισό λεπτό, Δήμαρχε, επειδή η προηγούμενη Δημοτική Αρχή, συγγνώμη που διακόπτω, έχει να λέει και να καμπανοβαρεί, να το πω έτσι λαϊκά, ότι τα χρήματα αυτά δεν υπάρχουν, ότι είναι στα χαρτιά. Θέλω εδώ, που είναι και ο Υφυπουργός σήμερα Ανάπτυξης, να μας πει κατά πόσο αυτά τα έργα που ανακοινώνουμε σήμερα εδώ είναι εξασφαλισμένα. Γιατί και προχθές στην Οικονομική Επιτροπή, ο τέος Δήμαρχος, ο Γιάννης ο Σμπρινιώτης, είπε ότι αυτά που στα χαρτιά είναι. Και αναφέρομαι στα έργα στα οποία αναφέρθηκες και πολύ εκτενώς, που έχουμε ψηφίσει στο τεχνικό πρόγραμμα, το κατά πόσον οι δαπάνες για να υλοποιηθούν αυτά τα πράγματα, αυτά τα έργα, είναι εξασφαλισμένες. Εδώ θέλω να πάρει το λόγο ο Υπουργός και να μας το... Να ολοκληρώσω. Συγγνώμη για τη διακοπή. Να ολοκληρώσω. Βέβαια αυτό τους έχει ενοχλήσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και μιλάνε για τη ΣΑΤΑ. Ξέρουμε όλοι ότι έχει υπάρξει περικοπή σε αυτή και μιλάγανε για μελομακάρονα. Δηλαδή ότι είναι τόσο λίγοι που δεν φτάνει να πάρουμε μελομακάρονα. Βέβαια και τη ΣΑΤΑ, η όποια αναλογεί στο κάθε χωριό θα πάει στη θέση της. Θα πάει αυτό που τους αναλογεί. Και ούτε θα τα παίρνει ένα χωριό εις βάρος ενός άλλου χωριού. Όπως θα έκαναν τα προηγούμενα χρόνια. Αυτό που αναλογεί στη ΣΑΤΑ θα το πάνε. Μπορεί να μην είναι ικανό νούμερο. Αλλά έχουμε τους τρόπους, γιατί έχουμε ανάγκες, γιατί η περιοχή μας έχει μείνει πίσω, γιατί το έχουμε αντιληφθεί όλοι και με συνεργασία νομίζω μπορούμε να πετύχουμε πάρα πολλά σημαντικά πράγματα για την περιοχή μας. Και δημοσίως βέβαια δεν έχω κανένα λόγο να μην ευχαριστήσω τον Οδυσσέα για την προσφορά του αυτή και την αγάπη του που έδειξε για αυτή την περιοχή. Αντιλαμβάνομαι ότι είναι αρκάς, ότι έχει μια ευαισθησία παραπάνω από άλλες περιοχές, ίσως, αλλά δεν νομίζω ότι έμεινε και αδικημένος κανείς και σε άλλες περιοχές. Έτσι, για να τα ξεκαθαρίσω αυτό. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο και τον Πρόεδρο του ΤΟΕΒ, τον Πρόεδρο της Κοινότητας και όλους εσάς που είσαστε εδώ σήμερα για να μιλήσουμε για την προσπάθεια που κάνουμε για τον τόπο μας. Πολύ σωστά ο Δήμαρχος είπε ότι μαζί με τον Βαγγέλη τον Γιαννακούρα σχεδιάσαμε ένα πλέγμα δράσεων το οποίο θα βοηθήσει τον τόπο γενικότερα την Αρκαδία αλλά και ειδικότερα την περιοχή μας εδώ, το τέος Δήμο Λεβιδίου. Με τον Μπάμπη το Σταμάτη ασχολούμαστε για το θέμα του Σκανδύλας από το 2000, πάρα πολλά χρόνια πίσω. 2009 όταν ξεκινήσαμε και εν μέσω κρίσης πήραμε την πρώτη έγκριση για το 1.200. Σήμερα με τις 400... Συγγνώμη, πες το 1.200 τι αφορούσε, να ξέρει ο κόσμος. Τον καθαρισμό του αποστραγγιστικού δικτύου. Το πώς καθαρίστηκε ο κάμπος, να το ξέρω. Και σήμερα θέλω να τον διαβεβαιώσω το πρόγραμμα που εντάχθηκε, που είναι παράλληλα έργα και είχε γίνει σύσκεψη στο Δημαρχείο μαζί με τον Γενικό Γραμματέα, τον Μόσχο του Κορασίδη, τον Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Σήμερα το εντάξαμε την προηγούμενη εβδομάδα με υπογραφή μου ως υπεύθυνο για το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων από μεριά της κυβέρνησης και όπως γνωρίζει καλά ο Δήμαρχος και ο Αντιδήμαρχος, αλλά όλοι σας, τα έργα που έχουν ενταχθεί στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων μπορούν από την επόμενη μέρα να δημοπρατηθούν γιατί η πόλη είναι εξασφαλισμένη. Έτσι. Εγώ απευθύνομαι
σε όλους για να το ξέρουν. Το δεύτερο είναι, όπως είπε ο Δήμαρχος, είπε αναλυτικά τα έργα που μέσα από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, είτε ως νέα έργα που εντάξαμε, όπως αυτό της Βλαχέρνας, του Λεβιδίου, τις προσπάθειες που έγιναν για την Καρδίλα, το νέο δρόμο. Είναι έργα, κύριε Δήμαρχε και κυρίες και κύριοι, το οποίο είναι γύρω στα 10 εκατομμύρια που αφορούν την περιοχή μαζί, δηλαδή πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων και ΕΣΠΑ, που αφορούν την περιοχή του. Είναι παραπάνω. Αν βάλουν το 11.200 που είναι το. Το 11.200 εκατομμύρια μαζί με τον βιολογικό του Λεβιδίου, ο οποίος θα είναι σε μπροστοβαρή δράση. Αυτό σημαίνει ότι το επόμενο χρονικό διάστημα δεν θα βοηθήσουν μόνο τον τόπο, αλλά θα δημιουργηθούν και πολλές θέσεις εργασίας παράλληλες, οι οποίες θα βοηθήσουν τους νέους ανθρώπους και την περιοχή μας. Αυτό που θέλω να πω είναι, και θα έχουμε με τον Δήμαρχο να πούμε και για τις άλλες περιοχές, γιατί ανακοινώσαμε και με τον Βαγγέλη τα αρδευτικά που αφορούν το Δήμο της Τρίπολης και είναι αρδευτικά του ύψους 1.200.000 ευρώ. Δεν είναι βέβαια για αυτή την περιοχή. Άρα θέλω να σας πω ότι εμείς αναλυτικά στην Βλαχέρνα, στον δρόμο τα χωριά, την περιοχή του κάμπου της Καρδίλας, όπου θέλουμε να υπάρξει. Όλοι μιλάμε για τον πρωτογενή τομέα και θέλουμε να υπάρξει πραγματική ανάπτυξη για να είναι προς όφελος των πολιτών, των αγροτών της περιοχής. Το κάνουμε πράξη και λόγω του ότι εμένα μου δόθηκε η ευκαιρία να έχω το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων και να είμαι υπεύθυνος για το ΕΣΠΑ, να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον τόπο μας και την Αρκαδία και την ιδιαίτερη περιοχή όπου σήμερα μιλάμε. Εγώ δεν θέλω να πω κάτι άλλο, αυτό θέλω να πω όμως να είναι ξεκάθαρο προς όλους και να το γνωρίζουν, ότι τα χρήματα που δίνονται στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων είναι εξασφαλισμένοι πόροι, οι οποίοι θα χρηματοδοτήσουν άμεσα από την επόμενη εβδομάδα δηλαδή. Μπορείτε ως περιφέρεια και ως Δήμος να δημοπρατήσετε τα έργα αυτά και άλλα έργα που με τον Δημήτρη για το Δήμο της Τρίπολης, μάλιστα για την υπόλοιπη περιοχή του Δήμου, για να είναι μια ολοκληρωμένη παρέμβαση, θα μπορούν να δημοπρατηθούν το επόμενο χρονικό διάστημα, γιατί αυτά τα χρήματα είναι από το 2014, έχουν ενταχθεί, και γι' αυτό είμαστε εδώ σήμερα, έχουν ενταχθεί στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων του 2014 και αμέσως μπορούν το επόμενο χρονικό διάστημα να δημοπρατηθούν και να ενεργοποιηθούν προς όφελος των πολιτών. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω όλους και για τα καλά σας λόγια και νομίζω ότι το επόμενο χρονικό διάστημα πραγματικά ο Δήμος θα γίνει ένα εργοτάξιο προς όφελος των πολιτών. Συν αυτά που βρήκε από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή ο Δήμαρχος. Το φετινό μας τεχνικό πρόγραμμα με υπόλοιπο που έρχεται, που συνεχίζουν κάποια έργα και θα ολοκληρωθούν. Συν αυτά τα καινούρια που βάλαμε. Έτσι. Συν το μεγάλο έργο το οποίο ο υπουργός εδώ είναι, θα μας το πει, που αφορά την άρδευση της Τάκας. Έτσι, το οποίο και αυτό νομίζω. Γίνεται προσπάθεια να μπει σε μπροστοβαρείς δράσεις. Ελπίζω να προλάβει το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης να μας το στείλει στο. Μόνο και μόνο στον προϋπολογισμό το δικό μας είναι 56 εκατομμύρια. Φέτος, για το 2015. Και αν υποθέσουμε ότι και αυτό τις επόμενες μέρες το καταφέρουμε, μαζί με κάποια έργα που αφορά τον αθλητισμό, έτσι, και αφορά επίσης και την πολιτική προστασία, θα υπερβαίνει τα 85 εκατομμύρια. Εμείς δεν είμαστε χερέκακοι. Και όταν πάμε σε ένα συμβούλιο να θέλουμε να αποδείξουμε ότι δεν πρέπει να γίνουν αυτά τα έργα, ότι δεν μπορούν να γίνουν αυτά τα έργα. Τους εγκαλούμε λοιπόν δημοσίως, διότι ήσαν ανεπαρκέστατοι μέχρι σήμερα, κορόιδευαν τον κόσμο και τις μελέτες όλες αυτές που είπαμε πριν, ήσαν στα σιτάρια πολλά χρόνια. Πληρωμένες από τον ελληνικό λαό, αλλά στα σιτάρια. Έτσι. Εμείς δεν θα αφήσουμε ανεκμετάλλευτο τίποτα, το είπα. Θα γίνονται παρεμβάσεις παντού. Έτσι. Και πρέπει όλοι, ανεξάρτητα το ποιος είναι ο δήμαρχος σήμερα, ή ποιος είναι υπουργός, ή ποιος είναι περιφερειάρχης ή αντιπεριφερειάρχης, να χαιρόμαστε και να συνηγορούμε και να βοηθάμε στο να εκτελούνται έργα στην περιοχή μας που τα έχει ανάγκη. Όχι να φέρουμε εμπόδια και να δίνουμε συνεντεύξεις με φιέστες και να προσπαθούμε να αποδείξουμε ή να διαβάλουμε ή να φέρουμε εμπόδια να μην γίνουν κάποια έργα. Γιατί κάποιοι που είχαν την ευθύνη αρκετά χρόνια δεν έκαναν τίποτα. Η ανυπαρξία λοιπόν η δική τους ήταν δεδομένη. Γι' αυτό και ο κόσμος τους έστειλε
στην αντιπολίτευση. Εκεί που θα είναι πολλά χρόνια εκεί πέρα. Έτσι, για να το πάρουν χαμπάρι. Αυτό το πράγμα. Εμείς λέμε ότι λέμε, το δημοσιοποιούμε και το δημοσιοποιούμε και είμαστε ξεκάθαροι σε αυτά που λέμε. Έτσι. Δεν ευλογάμε τα γένια μας, ούτε είμαστε ευχαριστημένοι. Γιατί η περιοχή μας υπολείπεται. Έχει χάσει πάρα πολλά χρήματα όλα τα προηγούμενα χρόνια που δυστυχώς δεν φρόντισαν να φέρουν στο νομό μας. Ας αφήσουμε το Δήμο της Τρικόλας. Έχουν γίνει βέβαια κάποια έργα, αλλά θα μπορούσαν να είχαν γίνει πολλαπλάσια, τα οποία πραγματικά θα βοηθούσαν την κοινωνία, τις τοπικές κοινωνίες, την περιφέρειά μας, την πόλη μας. Την πόλη μας. Που αυτές τις μέρες, τις Άγιες Μέρες, κάναμε κάποιες μικρές προσπάθειες, έμεινε ο κόσμος στην πόλη, δουλέψανε τα μαγαζά, το ευχαριστήθηκε ο κόσμος, βγήκε έξω, έτσι, και είναι όλοι χαρούμενοι. Πότε ξανά έγινε αυτό? Και με χρήματα λιγότερα από άλλες χρονιές. Έτσι. Πρέπει να τα ξεκαθαρίζουμε αυτά τα θέματα. Πρέπει όλοι να είμαστε με θετική ενέργεια και να καταλαβαίνουμε ποιος είναι ο ρόλος μας. Ο θεσμικός μας ρόλος βέβαια εμών και βέβαια των πολιτών να βοηθούν προς την κατεύθυνση αυτή. Το όνομά σας? Σαράντος Κωνσταντίνος λέγομαι. Θέλω και εγώ να σας ευχαριστήσω για την προσφορά που κάνατε να έρθετε στο χωριό μας και να μας πείτε αυτά τα ωραία λόγια που μας είπατε. Για αυτά τα σοβαρά έργα. Και το πιο σοβαρό έργο για μας είναι τα παράλληλα έργα. Γιατί αυτό θα βοηθήσει τους αγρότες μας. Αυτό σας τιμά όλους. Εγώ θα σας πω ένα μεγάλο μπράβο σε όλους που ενδιαφέρονται για αυτά τα πράγματα. Και πιστεύω το λέει και ο κόσμος. Θα σας ευχαριστήσει γι' αυτό. Θέλω να ευχαριστήσω και τον κύριο Κωνσταντινόπουλο που δεν ξεχνάει ποτέ το σχολείο μας. Πάντα κάτι δωράκι θα φέρει για τα παιδιά μας, κάτι θα μας στείλει. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Σας ευχαριστώ όλους και καλά, καλή πρωτοχρονιά. Εδώ. Οι ευχαριστίες θα πρέπει να είναι όταν ολοκληρωθούν αυτά. Έτσι. Όταν θα υλοποιηθούν, Πρόεδρε, τότε βεβαίως, έτσι, θα δείτε και θα διαπιστώσετε ότι αυτά που λέμε τα εννοούμε.